και εισερχόμεθα στην με αριθμό 1386 από 15 Ιανουαρίου 2024 επίκυρη ερώτηση του Προέδρου της Κοινοβουλευτικής Ομάδας Νίκη και Βουλευτή Άλφα Θεσσαλονίκης κ. Δημητρίου Νατσού προς τον Υπουργό Παιδείας, Θρησκευμάτων και Αθλητισμού με θέμα συγχωνεύσης τμήματων σε σχολεία πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Κύριε Πρόεδρε, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρία Υπουργέ, τις τελευταίες μέρες στον χώρο της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης επικρατεί μεγάλος αναβρασμός που αποκρύπτεται τεχνιέντος από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Εκπαιδευτικοί, γονείς, μαθητές έρχονται αντιμέτωποι με την απόφαση του Υπουργού για στίβαγμα των μαθητών σε τμήματα των 27 και 28 μαθητών. Το Υπουργείο διαμηνύει ότι οι συγχωνεύσεις γίνονται όπως κάθε χρόνο, αλλά οι διαμαρτυρίες που φτάνουν από κάθε γωνιά της Ελλάδας το διαψεύδουν κατηγορηματικώς. Οι γονείς πλέον και όχι οι μαθητές καταλαμβάνουν διευθύνσεις εκπαίδευσης και σχολεία. Ο Πρωθυπουργός και οι ψημιθιολόγοι του πασχίζουν να παρουσιάσουν μια μαγική εικόνα ευρυθμίας και θέλοντας να παίξουν τα επικοινωνιακά τους παιχνίδια αποσιωπούν τα σοβαρά προβλήματα και την ακόμη μεγαλύτερη υποβάθμιση της λειτουργίας των σχολείων. Διαφημίζεται με τυμπανοκρουσίες το ψηφιακό φροντιστήριο, μοναδική χώρα στον πλανήτη που έχει αυτό το θεσμό αντί για την αντί να έχει την ενισχυτική, με συγχωρείτε, διδασκαλία και έτσι μπορεί να απαταχθεί και η παραπαιδεία, και το χειρότερο, προσλαμβάνεται με απολύτως αδιαφανή κριτήρια εκπαιδευτικούς, ακόμα και με φροντιστηριακή προϋπηρεσία, και τους μοριοδοτείται σκανδαλωδώς προκειμένου να στήσετε τον δικό σας επιτελικό κομματικό στρατό. Από τα υλαροτραγικά που συνέβησαν ήταν να αναγνωρίζεται η εμπειρία σε φροντιστήριο μόνο για το ψηφιακό φροντιστήριο, αλλά όχι για τα σχολεία, και να βγαίνει η απόφαση μοριοδότησης προϋπηρεσίας φροντιστηρίου αφού έχουν ολοκληρωθεί οι αιτήσεις πρόσληψης. Ο Υπουργός δηλώνει ότι οι λόγοι των συγχωνεύσεων σχολείων είναι εκπαιδευτικοί και όχι οικονομικοί και έγιναν με παιδοκεντρικό κάθετος παιδαγωγικό σκεπτικό. Σημειώνει δε ότι, εντός εισαγωγικών η φράση, το θέμα των συγχωνεύσεων έχει μια διάσταση οργάνωσης για να μπορέσουν οι μαθητές να έχουν τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα και την καλύτερη δυνατή παιδεία. Προφανώς προφάσεις εν αμαρτίες. Οι αντιδράσεις παρόλα αυτά πληθαίνουν μέρα με την ημέρα. Οι διαμαρτυρίες εύλογες και αναμενόμενες από όλη την Ελλάδα. Ενδεικτικώς μόνο τις τελευταίες 10 ημέρες. Ματέωση αγιασμού για συμπαράσταση σε διωγμό 12 μαθητών λόγω συγχώνευσης στο δεύτερο ΓΕΛ Θεσσαλονίκης. Ασφαλιστικά μέτρα γονέων κατά διεύθυνσης εκπαίδευσης για αναγκαστικές μετακινήσεις μαθητών του Δημοτικού Σχολείου Βαρυπέτρου Χανίων. Διαμαρτυρία των εκπαιδευτικών του Πρώτου Γυμνασίου Αγρινίου για τμήματα 30 μαθητών. Αγώνας γονέων, εκπαιδευτικών, Δημοτικής Επιτροπής Παιδείας για να μην μεταφερθεί από το ΕΠΑΛ Μεσολογγίου στην Αύπακτο ή στο Αγρίνιο μαθητής τρίτης λυκείου με αυτισμό λόγω κατάργησης τμήματος. Διαμαρτυρία στο Υπουργείο από ενώσεις γονέων Αγίων Αναργύρων, με συγχωρείτε, Καματερού και Περιστερίου, Λύκια Ηλίας, Καράτουλα, Βαρθολομιό, Λεχενά, Ανδραβίδα, με μαθητές να μεταφέρονται σε απόσταση πολλών χιλιόμετρων. Με τα λύπης ακόμη παρατηρώ ότι πλέον οι αναιρέσεις συγχωνεύσεων γίνονται μόνο σε περιπτώσεις έντονων διαμαρτυριών ή μικροπολιτικών εξυπηρετήσεων. Άκρως προκλητικά τα στελέχη σας, σε ρόλο μαύρου γυαλούρων θα έλεγα, έφτασε στο σημείο να ευχαριστούν τον κύριο Πιερακάκη που ανέρεσε την σύμπτυξη όχι ενός αλλά έως και 20 τμήματων. Είναι κόμικο τραγικό να ερίζουν βουλευτές για το ποιος απέτρεψε συγχωνεύσεις μόνο και μόνο για να εισπράξουν ψηφοθυρικούς επένους όπως σε Λακωνία ή σε Ημαθία και αλλού. Πώς ξεκινούν λοιπόν τα σχολεία? Χειρότερα από κάθε άλλη χρονιά. Αντί να αφοσιωθούν αποκλειστικά στο παιδαγωγικό και διδακτικό τους έργο, διευθυντές και εκπαιδευτικοί ασχολούνται με τα δεκάδες πρακτικά που πρέπει να συντάξουν,
τα έντυπα που πρέπει να στείλουν σε έντυπη και ψηφιακή μορφή τις καταχωρήσεις στο MySchool, χωρίς γραμματιακή ή άλλη υποστήριξη, με μηδενικά ταμεία μετά τη διάλυση των σχολικών επιτροπών, με τη δαμόκλειο σπάθη των εντέλεστε να επικρεμάται, ολοκλήρωση δηλαδή αυθημερών ως κάποια συγκεκριμένη ώρα. Σας καταθέτω και δύο έγγραφα στα πρακτικά, τα οποία θεωρώ ότι προσβάλλουν τη δημοκρατία μας και το λειτουργήμα του εκπαιδευτικού. Και ερωτώ, είναι κατάλληλα τα σχολεία να φιλοξενήσουν τόσο πολυπληθή τμήματα και έχουν ελεγχθεί για την αντοχή και τη στατική τους επάρκεια? Τηρείται η απέτηση της αναλογίας 2 τετραγωνικά μέτρα για κάθε μαθητή, που σαφώς ορίζει ο κανονισμός πυροπροστασίας? Και τι θα συμβεί σε μια κατάσταση έκτακτης ανάγκης, π.χ. σεισμός? Επιτυγχάνονται καλύτερα μαθησιακά αποτελέσματα σε ένα πολυπληθές τμήμα, με πολλές φορές το 1/3 των μαθητών να έχει διαγνωσμένες μαθησιακές δυσκολίες και παράλληλες στηρίξεις? Προτίθεστε λοιπόν να αναιρέσετε συμπτύξεις σε περιπτώσεις τμήματων όπου υπάρχει σύμφωνη γνώμη συλλόγου διδασκόντων, συμβούλων, διευθυντή εκπαίδευσης? Ποιοι είναι υπεύθυνοι λοιπόν για αυτή την απευκταία κατάσταση στην παιδεία μας? Ευχαριστώ. Κυρία Μακρύ, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Θα ήθελα να πω στον Πρόεδρο της Νίκης, με πάρα πολύ σεβασμό, απευθυνόμενη σε ένα παλιό δάσκαλο αλλά νέο κοινοβουλευτικό, ότι όταν ερωτάτε ένα Υπουργείο και η απάντηση δίνεται δια του Υπουργού, της Υπουργού ή του αρμόδιου Υφυπουργού, η υποχρέωση είναι να απαντήσει σε όσα τον ρωτούν γραπτός. Όλα τα οψυγενή επιχειρήματα και θέματα που θέσετε, παραθέτοντας δίκη πυροτεχνημάτων διάφορα σχολεία, δεν μπορώ να απαντήσω. Θα μπορούσατε κάτι να τα περιλάβετε στο έγγραφο αυτό και θα σας είχα συγκεκριμένες απαντήσεις. Επειδή όμως ξέρετε, κύριε Πρόεδρε, ότι είμαι σχεδόν κάθε εβδομάδα εδώ, είμαι στη διάθεσή σας με ένα άλλο έγγραφό σας να έρθω και να σας απαντήσω για τα θέματα που θέσετε. Γράφετε στο κείμενό σας ότι αποκρύπτεται τεχνιέντος ο πρωτοφανής αναβασμός που υπάρχει στην πρωτοβάθμια και στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Όσο ανακριβές είναι αυτό, τόσο ανακριβές θα ήταν και να πω εγώ ότι διωγγώνεται και σκοπίμως αυτός ο αναβασμός. Άρα λοιπόν δεν ισχύει. Θέλω όμως να απαντήσω για την ενισχυτική διδασκαλία που μας ψέξατε ότι δεν την έχουμε και να σας ενημερώσω ότι η ενισχυτική διδασκαλία στα πανελλαδικώς εξεταζόμενα μαθήματα υπάρχει ήδη από την προηγούμενη τετραετία της κυβέρνησης Μητσοτάκη. Μιλήσατε για διαφανείς προσλήψεις στο ψηφιακό φροντιστήριο. Διαφανέστατες και σύμφωνες με την προκήρυξη η οποία έχει βγει, στην οποία ορθότατα η φροντιστηριακή εμπειρία υπολογίζεται, γιατί η αμεσότητα που πρέπει να υπάρχει, την οποία κατά κάποιο τρόπο εμποδίζει, διαφοροποιεί το ψηφιακό φροντιστήριο, είναι εξαιρετικά ισχυρό προσώ και ορθότατα λαμβάνεται υπόψη. Και κάτι άλλο το οποίο θεωρώ ότι ήταν εκ μέρους σας άιθες να το επικαλεστείτε, το σημείωσα εδώ, τις ανακοινώσεις τελεχών. Όπως ξέρετε, το Υπουργείο δεν έχει ευθύνη για το ότι κάθε συνάδελφος θα ανακοινώσει. Θα σας πω όμως, μόνο για μένα και όχι για τον Υπουργό που έχει κάνει πολύ περισσότερες συναντήσεις. Την προηγούμενη εβδομάδα δέχτηκα κοινοβουλευτικό έλεγχο από τον βουλευτή δράμας, τον κύριο Νικολαίδη, τον οποίο ρώτησα. Ήταν ανοιχτές οι πόρτες του Υπουργείου, το γραφείο του Υπουργού, του δικού μου, του γραμματέα για εσάς? Και είπε ναι. Είχατε ειδικότητα? Είπε ναι. Σήμερα, κύριε Πρόεδρε, λίγο πριν έρθω εδώ, είχα στο γραφείο μου περίπου 15 άτομα συνοδευόμενα από τον βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ και πρώην Υφυπουργό Παιδείας, τον κύριο Σιμεών Κεντίκογλου. Αυτά για την ιστορία και την αποκατάσταση. Τώρα, σε ό,τι αφορά την ερώτηση που μου κάνατε. Στο πρώτο ερώτημα, είναι κατάλληλα τα σχολεία να φιλοξενήσουν τα τμήματα? Ξέρετε πολύ καλά, μια που είστε εκπαιδευτικός, ότι αυτή είναι μια άσκηση που γίνεται κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο ο αρμόδιος γραμματέας πρωτοβάθμιας, δευτεροβάθμιας και ειδικής αγωγής, μαζί με τους συναδέλφους του, διευθυντές πρωτοβάθμιας, δευτεροβάθμιας και τους περιφερειακούς διευθυντές, κάνει αυτή την άσκηση εξορθολογισμού και πλήρους αξιοποίησης του ανθρώπινου δυναμικού σε βάση και με το μαθητικό δυναμικό το οποίο υπάρχει. Έβγαλε τις σχετικές εγκυκλίους και έκανε αυτή την άσκηση με βάση του τι υπέδειξαν οι συνάδελφοι του με τους οποίους συνεργάστηκε. Ξέρετε επίσης, το έχω πει πάρα πολλές φορές στην αίθουσα, θα μπορούσα, ξέρετε, κάλλιστα κάνοντας χρήση της δυνατότητας που δίνει ο κανονισμός, να παραπέμψω σε πρακτικά, αλλά σέβομαι τον κοινοβουλευτικό έλεγχο και εσάς και γι' αυτό δεν το κάνω. Ο μέγιστος αριθμός των 25-27 μαθητών, 22 κατά περίπτωση, δεν είναι κάτι το οποίο εισήχθη επί Νέας Δημοκρατίας. Ίσχυε πολλές φορές από το 2013. Και δεν κάνω αναφορά για να επικαλεστώ ως δικαιολογία τον αριθμό, αλλά για να σας πω ότι παιδαγωγικά αυτό είναι ορθό. Γι' αυτό και κανείς δεν το άλλαξε και δεν το διαφοροποίησε. Οι συγχωνεύσεις οι οποίες γίνονται πάντοτε με παιδαγωγικά κριτήρια. Δηλαδή λαμβάνεται υπόψη οι συνθήκες διαβίωσης,
και των εκπαιδευτικών. Οι συγκοινωνιακές συνθήκες, το υψόμετρο, η απόσταση από την έδρα του νομού και ο ελάχιστος και μέγιστος αριθμός οπωσδήποτε λαμβάνεται υπόψη και με βάση και τις κτηριολογικές συνθήκες. Όλοι αυτοί οι εκπαιδευτικοί που είναι διευθυντές πρωτοβάθμιση ή περιφερειακοί γνωρίζουν την αντοχή και την καταλληλότητα των κτηρίων. Κάνουν λοιπόν όσο έχουν υποχρέωση και ευθύνη τις εισηγήσεις προς τον Γενικό Γραμματέα για να λάβουν την τελική απόφαση και αντιλαμβάνεστε ότι είναι κάτι το οποίο είναι στις δικές τους αρμοδιότητες, είναι στη δική τους ευθύνη και αν θέλετε την προσωπική μου γνώμη, δεν αμφισβητώ ότι το κάνουμε τον καλύτερο δυνατό τρόπο και όπως ο νόμος ορίζει. Σε ό,τι αφορά τα κενά που υπάρχουν στην εκπαίδευση, κάθε χρόνο υπάρχουν κενά στην εκπαίδευση. Και οφείλονται είτε σε κάποιο ευτυχές γεγονός όπως η εγκυμοσύνη, είτε σε κάποιο ατύχημα. Και δεν υπάρχουν μόνο στην αρχή της χρονιάς, υπάρχουν κατά τη διάρκεια της χρονιάς. Γι' αυτό πολλές φορές φτάνουμε και σε 5 φάσεις προσλήψεων των αναπληρωτών. Γιατί απλούστατα και οι εκπαιδευτικοί μας είναι άνθρωποι και υπάρχει σοβαρός λόγος πολλές φορές να αναπληρωθούν. Είναι κάτι το οποίο το αντιλαμβάνεστε και είναι κάτι το οποίο είμαι σίγουρη ότι γνωρίζετε ότι συμβαίνει. Συγχωνεύσεις τμήματων. 71.336 είναι τα τμήματα στη χώρα. Οι αρχικές συγχωνεύσεις ήταν 929, δηλαδή ποσοστό 1,29%. Τώρα είναι 744 και είναι 744 γιατί απλούστατα ένα Υπουργείο που δεν είναι δογματικό ανεγνώρισε σε μερικές περιπτώσεις ιδιαιτερότητες που υποθέτω κι εσείς έτσι πενικτικά επισημάνατε και με βάση αυτές έκανε τροποποίηση των αρχικών αποφάσεων. Και αν στην πορεία διαπιστωθούν και άλλες ιδιαιτερότητες που επιβάλλουν και άλλα τμήματα να χαρακτηριστούν, βεβαίως και θα το κάνουμε. Γιατί πάντοτε το συμφέρον είναι το συμφέρον των μαθητών αλλά και των εκπαιδευτικών. Και δεν γίνεται καθόλου για λόγους οικονομίας και δεν γίνεται καθόλου για λόγους τους οποίους φαντάζεται κανείς. Και ο κύριος λόγος είναι ότι η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη διόρισε και φέτος μόνιμους διορισμούς 10.000 εκπαιδευτικούς. Να προλάβω πιθανή ερώτηση για τις εφυπηρετήσεις, είναι μόλις 4.000. Άρα λοιπόν προστίθενται αυτοί στους 30.000 σχεδόν που διορίστηκαν από την προηγούμενη κυβέρνηση και θέλω να σας πω ότι μέσα σε αυτούς είναι τετραπλάσιοι στην πρωτοβάθμια και στη δευτεροβάθμια και οκταπλάσιοι στο ειδικό εκπαιδευτικό και βοηθητικό προσωπικό που δίνει την ειδική μέρημνα και φροντίδα που έχουμε για την ειδική αγωγή και την οποία θα σας απαντήσω κύριε Πρόεδρε στη δευτερολογία μου για να κάνω άλλο κατάχρηση του χρόνου και ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Ωραία, ευχαριστούμε. Κύριε Πρόεδρε, έχετε τον λόγο. Έχετε καθαρά θερμή παράκληση όσο μπορούμε με τον χρόνο. Ναι, κύριε Πρόεδρε. Τεχνοκρατική προσέγγιση στην παιδεία, δεν έχει την εμπειρία τάξης. Έχω κάνει και σε 27 και 28. Με 27 και 28 μαθητές διδασκαλία, δεν γίνεται. Έστω και ένα τμήμα να υπάρχει με τόσα παιδιά, αδυνατεί ο δάσκαλος, γιατί σήμερα έχουμε και πολλούς μαθητές με μαθησιακά προβλήματα. Δεν ξέρετε τι σημαίνει παιδεία, με συγχωρείτε πάρα πολύ, με όλο το σεβασμό. Ποτέ δεν μας είπατε ποιον άνθρωπο θέλετε να βγάλετε από τα σχολεία. Το μόνο που σας ενδιαφέρει είναι τα νούμερα, τα ντουβάρια και όλα τα παρεπόμενα. Απαντάτε με υπεκφυγές, αλλά σοφόντως σαφές. Ρωτώ και πάλι, σε τμήματα 28 παιδιών γίνεται πιο ελκυστικό μάθημα και επιτυχάνονται καλύτερα εκπαιδευτικά αποτελέσματα ή σε τμήματα 17-18 μαθητών? Ξέρετε μήπως καμιά νέα παιδαγωγική, νέα σκοπή στην οποία εμείς οι εκπαιδευτικοί ή οι εκπαιδευτικοί συνάδελφοί μου αγνοούν? Είναι κατάλληλες οι αίθουσες να φιλοξενήσουν πολυπληθή τμήματα? Γνωρίζουμε πολλές περιπτώσεις σχολείων τα οποία έχουν δεκαετίες να ελεγχθούν, υπόθηκε και σε προηγούμενη επίκαιρη ερώτηση, για την στατικότητά τους, τα εκατοντάδες κοντέινερ, τα περιστατικά τραυματισμών εκπαιδευτικών και μαθητών, τελευταίο αυτή την εβδομάδα στη Φιλιππιάδα, που κάθε χρόνο πολλαπλασιάζονται. Ξεχνάτε τα ασυντήρητα προάβλια, παγίδες, σε κτίρια που πνίγονται στην πρώτη μπόρα, χωρίς κλιματιστικό ή ανεμιστήρα. Επισκεφτείτε σχολεία και ελέγξτε για το τι πραγματικά συμβαίνει. Ενδεικτικά, συγχώνευση τετάρτης τάξης, 27 μαθητές, στο τέταρτο δημοτικό Παλίνη, σε ένα σχολείο που στεγάζεται εξ ολοκλήρου σε λιώμενα. Με τα 27 αργατήματα σε πολλά σχολεία, σαφώς δεν υλοποιείται η αναλογία ένας μαθητής σε κάθε 2 τετραγωνικά μέτρα που ορίζει ο κανονισμός πυροπροστασίας. Κατά συνέπεια, υπάρχει σαφής παραβίαση νόμου και έκπτωση στην ασφάλεια των μαθητών. Τι θα γίνει, όπως προείπα στην πρωτολογία μου, σε περίπτωση ανάγκης, δηλαδή ενός σεισμού? Επιτυχάνονται καλύτερα μαθησιακά αποτελέσματα σε ένα πολυπληθές τμήμα με πολύ υψηλό ποσοστό μαθητών, όπως είπα, που έχει διαγνωσμένες μαθησιακές δυσκολίες?
και παράλληλα στηρίξει μαθητές που χρειάζονται περισσότερο χρόνο και διαφοροποιημένη διδασκαλία. Γίνεται έτσι εξοικονόμηση πόρων. Στα εργαστήρια πληροφορικής είναι καλύτερο να είναι δύο μαθητές ανά υπολογιστή και όχι ένας, γιατί όλοι ξέρουμε πως δεν υπάρχουν εργαστήρια με 30 υπολογιστές. Προτίθεστε να ζητήσετε την παρέτηση του διορισμένου από εσάς αναπληρωτή περιφερειακού διευθυντή εκπαίδευσης Αττικής κ. Νικολόπουλου, γνωστού για τα εντέλεστε αυθημερών, βασικού υπεύθυνου για το πρωτοφανές χάος στην Αττική με τις παλινοδίες του όλο το καλοκαίρι αλλά και ως σήμερα, καθώς με έγγραφο που απέστειλε την ημέρα παρακαλώ του αγιασμού, η Περιφερειακή Διεύθυνση Αττικής προς τους διευθυντές εκπαίδευσης ζήτησε να γνωστοποιήσουν πόσο προσωπικό εξοικονομήθηκε, άτομα και ώρες από τη συγχώρευση των τμήματων στα σχολεία αρμοδιότητάς τους, αποκαλύπτοντας έτσι ότι οι συγχωνεύσεις έγιναν απροκάλυπτα για να προσληφθούν λιγότεροι αναπληρωτές. Σημαντική η μόνιμη διορισμή, αλλά με ελαχιστοποίηση των προσλήψεων αναπληρωτών καταφαίνεται το οξύμορο να αυξάνονται οι διορισμοί και να υποβαθμίζεται η εκπαιδευτική διαδικασία. Και όπως είπα στον πρόλογο της δευτερολογίας μου, η παιδεία είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Κάποτε πρέπει να δώσουμε τον ορισμό της παιδείας, τι άνθρωπο θέλουμε. Πολλές φορές έχω πει από το βήμα της Βουλής, ερανιζόμενος σε έναν εξαιρετικό ορισμό του Πλάτωνα, μάλλον με συγχωρείτε από τον Πλούταρχο στο περιπέδωνα αγωγής, και με αυτό τελειώνω, παιδεία εστί ούτην ιδρύαν πληρώσε, αλλά ανάψε αυτήν. Η παιδεία δεν είναι το γέμισμα ενός άδειου δοχείου, στη συγκεκριμένη περίπτωση ο εγκέφαλος του παιδιού με σκόρπιες γνώσεις, με όλα αυτά τα ψηφιακά που έχετε βαρύνει τα παιδιά, αλλά η παιδεία στην παράδοσή μας είναι άναμα ψυχής, είναι φως. Και τέτοια δεν την προσφέρεται. Μόνο σκοτάδια βλέπουμε. Και διατηρείται ακόμη, τα είχα δείξει πέρυσι, και τα βιβλία στο Δημοτικό Σχολείο κυρίως γλώσσας, τα οποία είναι απροκάλυπτα, έτσι τα ονομάζω, περιοδικά ποικίλης ύλης. Ευχαριστώ πολύ. Κυρία Μακρύ, έχεις το λόγο. Δεν θα διαφωνήσουμε ότι είναι πράγματι πολύ σπουδαία η παιδεία. Εσείς όμως την εγκαταλείψατε για να έρθετε στην πολιτική, όχι εγώ. Εγώ την νομική άφησα. Τώρα, σε ό,τι αφορά τον κοινοβουλευτικό έλεγχο, κύριε Πρόεδρε. Με πάρα πολύ σεβασμό και πολύ προσοχή θα επαναλάβω. Όταν κάνουμε επίκαιρη ερώτηση, αναμένουμε από τον απαντώντα υπουργό ή υφυπουργό να απαντήσει επί της ερωτήσεως. Εάν εσείς για τους δικούς σας λόγους συνεχίζετε να λέτε ονόματα σχολείων, συνεχίζετε να βάζετε θέματα όπως για τον αναπληρωτή περιφερειακό διευθυντή, τα οποία δεν είναι στην ερώτησή σας, λυπούμε, θα τα αγνοήσω και δεν θα απαντήσω. Στη διάθεσή σας οποιαδήποτε άλλη φορά. Το δεύτερο ερώτημά σας, το οποίο δεν πολύ επιμείνατε, σημαίνει ότι ούτε κι εσείς ο ίδιος του δίνετε αξία, δεν ξέρω γιατί. Μιλάει για πολυπληθή τμήματα με το 1 τρίτο να έχει διαγνωσμένες μαθησιακές δυσκολίες. Θέλω να μου υποδείξετε τμήματα τα οποία έχουν το 1 τρίτο των μαθητών, δηλαδή όπως μας αναφέρετε διάφορα σχολεία, τα οποία όσο αντιλαμβάνεστε ο Δής γνωρίζει αυτή τη στιγμή και μπορεί να απαντήσει, ας μου αναφέρετε και κάποια σχολεία που έχουν 1 τρίτο μαθητών με μαθησιακές δυσκολίες. Λέμε λοιπόν, τι ισχύει. Από το 2017, ένας μαθητής σε ένα τμήμα με αναπηρία και ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες. Ο μέγιστος αριθμός των μαθητών με μαθησιακές δυσκολίες, δηλαδή δυσλεξία, δυσγραφία, δυσαριθμησία, δυσαναγνωσία, δυσορθογραφία, πάλι από το 2017, 4 ένα τμήμα. Εάν υπάρχει υπέρβαση αυτών των ορίων, μειώνεται ο μέγιστος αριθμός των μαθητών, εκτός εάν λειτουργεί τμήμα ένταξης στην περίπτωση των μαθησιακών δυσκολιών. Όπως σας είπα και στην πρωτολογία και για να μην κουράζω επαναλαμβάνοντας, δεν υπάρχει κανένας δογματισμός, καμιά δισκαμψία. Το Υπουργείο ακούει και διορθώνει όπου και όταν χρειάζεται. Σε ό,τι αφορά την παράλληλη στήριξη στην εκπαίδευση, επίσης δεν το θέσατε στην προφορική σας δευτερολογία, αλλά δεν πειράζει, εγώ θα απαντήσω γιατί θεωρώ ότι είναι σημαντικό. Σέβομαι πάντοτε τις γραπτές ερωτήσεις και σε αυτές έχω υποχρέωση να δώσω απαντήσεις. Η διδασκαλία ένα προς ένα είναι μια συνθήκη που δεν εφαρμόζεται πουθενά στην Ευρώπη. Σε βάση από την εγκύκλιο που εκδόθηκε το 2023, με βάση εισήγηση του ΟΗΕΠ, υπάρχουν διευκρινιστικές οδηγίες ότι ένας εκπαιδευτικός παράλληλης στήριξης εκπαίδευσης συνολικά υποστηρίζει την τάξη εκτός εάν το κεδασί με ειδικά αιτιολογημένη απόφαση του έχει δώσει διαφορετικές οδηγίες. Και εκεί δεν είμαστε δογματικοί και εκεί δεν οχυρωνόμαστε. Να αναφέρω τους διορισμούς που έχουν γίνει. Θα σας θυμίσω ότι είμαστε πρώτοι στον αριθμό των εκπαιδευτικών. Η αναλογία η οποία υπάρχει είναι ένας εκπαιδευτικός άλλο 8,1 μαθητές.
Ενώ στην Ευρώπη είναι ένας εκπαιδευτικός σε 12,2 μαθητές, δεν θα με αμφισβητείτε, αυτά είναι στοιχεία. Και θα τελειώσω, κύριε Πρόεδρε, λέγοντας για τα θέματα της ειδικής αγωγής, ότι τα έτη 22-23 δημιούργησε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, του Κυριάκου Μητσοτάκη, 146 τμήματα ένταξης στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση και με τα ήδη λειτουργούντα είμαστε τώρα στα 3.967 τμήματα ένταξης, σχεδόν 4.000. Άρα λοιπόν με το θεσμό της παράλληλης στήριξης της εκπαίδευσης, με τα τμήματα ένταξης, με τη μείωση του αριθμού των μαθητών όταν υπάρχει, νομίζω με τον διορισμό και με τις προσλήψεις εκπαιδευτικών, νομίζω ότι αποδεικνύουμε έμπρακτα αυτά για τα οποία μας κατηγορείται με τόση ελαφρότητα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε.